to you. I love you. You just have your finger on there. No, everything's going to be okay, man. Am I very close? Yes, you're very close. You see only my nose. Yes, but it's okay because that's the most important part. My nose? Yeah. Καλησπέρα. Πιστεύω έχει ενδιαφέρον και θέλω να ανεβάζω βίντεο που αφορούν το τι γίνεται πίσω από τις κάμερες από διάφορα projects. Είτε αυτό είναι μια ταινία μικρού μήκους, είτε μια φωτογράφηση ή όπως το σημερινό βίντεο ένα διαφημιστικό. Με όλα αυτά τα βίντεο ευελπιστώ με τον τρόπο μου να βάζω κι εγώ ένα μικρό λιθαράκι σε αυτό που λέγεται ελληνικό YouTube community. Γενικό πλάνο. Βρίσκομαι με τον καλό φίλο και συνεργάτη Κώστα σε ένα πολύ όμορφο εστιατόριο με ασιατική κουζίνα εδώ στο Ντουμπάι. Παρέα μας είναι και ο φωτογράφος Μάρκ, ο οποίος θα μας βοηθήσει με τον φωτισμό. Η αποστολή μας είναι να δημιουργήσουμε ένα μικρό βίντεο προώθησης του εστιατορίου, το οποίο θα παίξει σε διάφορα social media τύπου Instagram και Facebook. Το τελικό βίντεο θα είναι μικρότερο του ενός λεπτού, οπότε είναι αρκετά challenging. Πρέπει να αποτυπώσουμε τις ομορφιές του χώρου και το συνολικό vibe του εστιατορίου μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Σενάριο. Έχουν δοθεί ιδέες και προτάσεις στον πελάτη για το πώς θα μπορούσε να εξελιχθεί το διαφημιστικό. Και έπειτα από συνεννόηση, διορθώσεις, παραλλαγές και παρατηρήσεις, φτάνουμε στο τελικό σενάριο, το οποίο εξηγεί με απλά λόγια πως μια κεφάτη μυστήρια κοπέλα καταφτάνει στο εστιατόριο, περιφέρεται ανάμεσα στον κόσμο με μια χορευτική διάθεση και μας αποκαλύπτει τις ομορφιές του χώρου αυτού. Εξοπλισμός. Έχουμε δύο κάμερες, την αγαπημένη μου Blackmagic Pocket Cinema κάμερα 4K και μπράβο μου που είπα όλη την ονομασία, καθώς και το μεγαλύτερο αδελφάκι της 6K έκδοση. Δύο φακούς, δύο stabilizers και ενώ είχαμε φέρει μαζί μας κάμποσα φώτα, τελικά χρησιμοποιήσαμε μόνο ένα και θα εξηγήσω το λόγο στην επόμενη ενότητα. Προβλήματα και δοκιμασίες. Τι προβλήματα μπορεί να έχεις σε ένα τέτοιο project? Δεν θα μιλήσω για τα προβλήματα συνεννόησης και συντονισμού μεταξύ τρίτων, όπως για παράδειγμα μπορεί να υπάρχει στη λίστα ως make-up artist, κάποιο γραφείο που παρέχει κομπάρσους. Η συνεργασία μεταξύ διαφορετικών κλάδων που συμμετέχουν στη δημιουργία ενός project είναι ένα ενδιαφέρον θέμα για άλλο βίντεο. Μία από τις δοκιμασίες που συναντήσαμε σε αυτό το project ήταν το γεγονός ότι η πλειοψηφία του κόσμου που είχε καλεστεί με ειδική πρόσκληση λίγες μέρες πριν ανοίξει το εστιατόριο δεν γνώριζε για το διαφημιστικό. Οπότε υπήρχε ένα παραπάνω άγχος στο αν θα φαίνεται το background των λήψεων φυσικό, χωρίς περίεργα βλέμματα. Επίσης, έπρεπε και ήμασταν διακριτικοί ώστε να μην ενοχλούμε τον κόσμο που απολαμβάνει το φαγητό του. Αυτό σημαίνει όχι φωνές, τήρηση κάποιων αποστάσεων από τα τραπέζια, όχι μεγάλα φώτα ανάμεσα στον κόσμο και γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιήσαμε ένα φως, το οποίο βιδώσαμε πάνω σε ένα boom και ο Μάρκ το κατεύθυνε ανάλογα με την κίνηση της πρωταγωνίστριας. Η οποία να αναφέρω ήταν καλή επαγγελματίας. Μπορούσε να καταλάβει ακριβώς τι θέλουμε να γράψουμε στο φακό και αυτό βοήθησε πάρα πολύ στο να τελειώνουμε γρήγορα τις λήψεις χωρίς πολλές επαναλήψεις. Όλα αυτά είναι κάπως γενικά, αλλά όπως είπα, είναι καλύτερα να κάνουμε κάποιο άλλο βίντεο αφιερωμένο σε προβλήματα και δοκιμασίες. Πάμε τώρα να δούμε το τελικό προϊόν και πώς μια ολόκληρη μέρα γυρισμάτων συμπυκνώνεται σε 45 δευτερόλεπτα. Αυτό ήταν το behind the scenes από το συγκεκριμένο project, για το οποίο έμεινα αρκετά ευχαριστημένος. Αλλά, όπως λέω κάθε φορά, πάντα θα υπάρχει χώρος για βελτίωση και πάντα πρέπει να κοιτάμε πώς θα εξελιζόμαστε. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθείτε τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου εάν σας αρέσει το υλικό και θέλετε να υποστηρίξετε αυτή την προσπάθεια. Καλή σας μέρα and keep creating!